Με λένε Αργύρι Εξαγωίδη και δεν μου αρέσουν τα λαχανικά καθόλου. Νομίζω ότι με ενοχλεί η υφή τους. Γι' αυτό και όταν ήμουν 8 ετών, η μητέρα μου υποσχέθηκε ότι θα μου αγοράσει ένα ποδήλατο με αντάλλαγμα να φάω μία ντομάτα. Την έφαγα. Η μητέρα μου δεν κατάφερε να κάνει άλλα παιδιά. Είμαι μόνος μου. Λυπάται πολύ για αυτό, αλλά δεν πειράζει. Γιατί το 2004 μου χάρισαν τον πρώτο μου σκύλο, τον Σάβα. Ο Σάβας είναι βαρύκος. Ήταν βαρύκος. Το 80% των δαλματίας γεννιούνται βαρύκοα. Έχει να κάνει με τις βούλες και την πυκνότητα αυτών. Όσο πιο αραιές οι βούλες, τόσο πιο πιθανό είναι το σκυλί να είναι βαρύκο. Τα τελευταία 8 χρόνια μαγειρεύω μόνος μου. Και μπορώ να πω ότι έχω κάνει μεγάλα βήματα στο θέμα με τα λαχανικά. Τρώω ακόμα και σκόρδο. Η μητέρα μου θα ήταν περήφανη. Πιστεύω. Γαμώτο.